την Disneyland στο Παρίσι. Και ο Μίκη και ο Γκούφι. Αυτός πρέπει να είναι ο πιο μικρός επισκέπτης μας σήμερα. Είναι ο πιο junior. Γνώρισε τον Μίκη και τον Γκούφι σε τόσο μικρή... Καταπληκτικά. Εδώ, σε εμάς. Σε εμάς. Ωραία, πολύ ωραία. Ποιο είναι το επόμενο κοριτσάκι? Ποια είναι η επόμενη Καστρίδα? Η Ειρήνα με τα φοβερά κοτσιδάκια. Νομίζω ότι η Ειρήνα έκανε ειδική υπόκριση και ξέρω να... Έτσι, με χαμόγελο μεγάλο. Με αυτό το παιχνιδιάρι που φοβερό χαμόγελο. Έλεια, η φωτογραφία μας. Τρελαίνονται αυτές τις κούκλες. Τρία κορίτσια και ένα σκυλιά, 4. Και νόμιζα πριν ότι χωρίς να πεις και πάλι πολύ τζούνια φωτογραφία. Αυτός